λέει μια άλλη απορία, γιατί τόσες πολλές θρησκείες? Ναι, πράγματι υπάρχουν πολλές θρησκείες. Όλες αυτές οι θρησκείες που υπάρχουν έξω του χριστιανισμού, μη μου πείτε για τον Ιουδαϊσμό, γιατί ο Ιουδαϊσμός είναι η αφετηρία, η αληθής θρησκεία, από που έχουμε την εξέλιξη της Αποκαλύψεως, και είναι ο χριστιανισμός. Αν μιλήσουμε για τον χριστιανισμό και τον Ιουδαϊσμό, υπάρχει καμία διαφορά? Είναι δύο διαφορετικές θρησκείες? Δεν είναι, μία είναι, με τη διαφορά μόνο πως επειδή έχουμε εξέλιξη αποκαλύψεως, προσέξατε το, εξέλιξη αποκαλύψεως, κάπου σταματάει ο Ιουδαϊσμός. Δεν πιστεύει στον Ιησού Χριστόν, δεν δέχεται το τριαδικό του Θεού, και εκεί σταματάει. Ο Ιουδαϊσμός λοιπόν είναι ένα σταμάτημα, δηλαδή μία αποδοχή της αποκαλύψεως του Θεού. Ο δε χριστιανισμός είναι η τελευταία πια, και δεν θα υπάρχει άλλη αποκάλυψη του Θεού, και δεν θα υπάρχει όχι μόνο μέσα στην ιστορία, αλλά και στο διηνεκές και στην αιωνιότητα. Διότι πού είναι το κύριο σημείο της αποκαλύψεως? Στο ποιος είναι ο Θεός. Ο Θεός είναι τριαδικός. Δεν έχουμε λοιπόν περίπτωση άλλης αποκαλύψεως παρακάτω. Μία είναι η αποκάλυψη, τελείωσε. Ιουδαϊσμός και χριστιανισμός λοιπόν δεν είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Μη μου πείτε για το μωαμεθανισμό, γιατί ο μωαμεθανισμός είναι ένα συμπίλημα χριστιανισμού, Ιουδαϊσμού και ειδωλολατρίας της αραβικής, τοπικής εκεί, του τόπου, της Αραβίας, εκεί που ο Μωάμεθ τα έκανε αυτά ένα κράμα, δηλαδή της θρησκείας της ειδωλολατρικής των Αράβων, έτσι. Οπότε έχουμε ένα συμπίλημα, δεν μπορούμε να μιλάμε για κάτι το σοβαρό. Έχουμε όμως πάμπολες θρησκείες από την αρχή που ο άνθρωπος εμφανίστη πάνω στη γη, και όλες αυτές οι θρησκείες, όλες κατά κανόνα, χωρίς εξαίρεση, προσέξτε τι θα πω, είναι κατεπίνιαν, απόστροφες, επίνιαν, επίνια, πι γιώτα, νι όμικρον γιώτα, θα πει αυτό που επινοώ. Συνεπώς όλες αυτές οι θρησκείες είναι σύμφωνα με την επινόηση που έκανε ο άνθρωπος. Με άλλα λόγια, ότι η ψυχή έτσι κινείται, ότι πάει εκεί και γυρίζει εκεί, ή μετενσάρκωση ή τούτα ή εκείνο, ό,τι ο άνθρωπος έχει σκεφτεί και το έχει συμπεριλάβει ως θρησκεία του, ως στοιχείο θρησκείας του, αυτά είναι κατεπίνιαν, μην το ξεχνάτε, κατεπίνιαν, δηλαδή όπως το φαντάστηκε, όπως το σκέφτηκε, έτσι το διατυπώνει και το κάνει θρησκεία. Διότι απλούστατα όλες, μα ανεξαιρέτως όλες οι θρησκείες είναι, μια λέξη ακόμα θα σας πω, ενδοκοσμικές. Δηλαδή δεν έχουν κάτι που να ανάγεται έξω από τη δημιουργία, όπως είναι ο χριστιανισμός. Ο Θεός είναι εξωκοσμικός, είναι μεν πανταχού παρών, αλλά είναι εξωκοσμικός, δηλαδή δεν έχει καμία σχέση με τη δημιουργία του ο Θεός από πλευράς ουσίας. Συνεπώς όλες οι θρησκείες είναι ενδοκοσμικές, είναι κάτι που είναι μέσα, ό,τι αφορά μέσα στην κτιστή δημιουργία. Αν το θέλετε, εφόσον είναι ενδοκοσμικές, κατά κανόνα είναι ειδωλολατρικές, κατά κανόνα όλες οι θρησκείες. Όσο κι αν μια θρησκεία, ο βουδισμός, δεν ξέρω ποιος άλλος, θα μπορούσε να ισχυριστεί ότι δεν έχει καμία σχέση με τον υλισμό, όλες είναι μέσα στον κόσμο και είναι θρησκείες ειδωλολατρικές, έχουν σχέση με την κτήση, τίποτε άλλο. Λοιπόν, τι δείχνει όμως αυτή η μεγάλη ποικιλία θρησκειών? Άλλες θρησκείες δεν υπάρχουν πια, άλλες ακόμη από την αρχαιότητα επιζούν. Δεν είναι τίποτε άλλο
παρά, και αυτό θέλω να προσέξετε, ότι ο άνθρωπος είναι μία θεολογική ύπαρξη. Τι είναι ο άνθρωπος? Ένα όν που τούτο εκείνο, ό,τι να πούμε, στην τελευταία ανάλυση ο άνθρωπος είναι θεολογική ύπαρξη. Όπως λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός, ότι ο άνθρωπος, λέει, είναι ζώων θεούμενων. Τι θα πει ζώων θεούμενων? Ζώων με την έννοια μια ζωντανή ύπαρξη, αυτό θα πει, μια ζωντανή ύπαρξη. Θεούμενων. Τι θα πει θεούμενων? Που μπορεί να θεωθεί. Αν αυτό το πάρετε στην περιφέρειά του, είναι ο άνθρωπος, αυτό που σας είπα, θεολογική ύπαρξη. Δεν μπορεί να κάνει χωρίς το Θεό. Γι' αυτό δεν υπάρχει θρησκεία, λαός σε οποιαδήποτε ιστορική στιγμή που να μην είχε ή να μην έχει θρησκεία. Νομίζω ο Πλούταρχος δεν είναι εκείνος που είπε, ο Πλούταρχος που είπε ότι θα βρείτε πόλεις τυχισμένες ή ατύχιστες, πολιτισμένες ή απολύτιστες, αλλά δεν θα βρείτε ποτέ λαό χωρίς θρησκεία. Δείχνει λοιπόν ότι ο άνθρωπος είναι μια θεολογική ύπαρξη. Δηλαδή τι θα πει αυτό? Ότι λέει ο Ιερός Αυγουστίνος στις εξομολογήσεις του, είναι η πρώτη φράση του πρώτου κεφαλαίου. Κύριε, λέει, έπλασες τον άνθρωπο για τον εαυτό σου και δεν βρίσκει ειρήνη, ησυχία, ανάπαυση, έως ότου αναπαυθεί εις τους κόλπους σου. Δηλαδή να ξαναγυρίσει πίσω ο άνθρωπος στο Θεό, στο δημιουργό του. Εξάλλου πάσα θρησκεία αυτό θέλει, ψάχνει να βρει έναν δημιουργό. Ποιος με έκανε? Όταν όμως δεν έχει ο άνθρωπος την αποκάλυψη, τότε πέφτει σε αυτό που προηγουμένως σας είπα, ή στην επινόηση. Δηλαδή όπως ξέρετε, ένα παιδί εφάνταστον, όταν δεν έχει κάτι να πει, φτιάχνει ένα παραμύθι και μπορεί να γυρίσει πίσω στο σπίτι και να διηγείται στη μάνα του και τον πατέρα του ότι έγινε ένα δυστύχημα στον δρόμο. Πού να σας λέω, έτσι έγινε. Δεν έγινε τίποτα, απλώς το παιδί είναι εφάνταστον και πλάθει έναν μύθον. Έτσι και ο άνθρωπος, θέλοντας να εκφραστεί, μη έχοντας όμως την αλήθεια, φτιάχνει ένα μύθο. Αυτό που είπαμε, κατεπίνιαν, δηλαδή το φτιάχνει μόνος του ο άνθρωπος. Όλα αυτά λοιπόν είναι πάρα πολύ σημαντικά. Γι' αυτό θα πρέπει να βοηθούμε εκείνους που ζουν μέσα εις των χώρων των θρησκειών, των κατεπίνιαν θρησκειών, να τους βοηθήσουμε να βρούνε τον δρόμο τους, να βρούνε πραγματικά την αλήθεια των Χριστών, τον χριστιανισμό.